Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Βρισκόμαστε στο Τσαμλίκι, κρυφή Παναγιά λίγο πιο κάτω. Έχουμε πληροφορίες ότι ένας οροβάτης εν ονόματι Σπυράιαν Βαχαρακάιαν κρύβεται, έχει πέσει μέσα σε μια χαράδρα. Περιμένουμε τους διασώσεις να έρθουν και όπως βλέπουμε καταφτάνουν. Μια ιστορική διάσωση. Εδώ τράβα και τον... Κοιτάξτε εδώ πως είναι εγκλωβισμένος μέσα. Εδώ προσπαθούνε. Περίμενε, το βγάλουμε. Ηρέμησε. Περίμενε. Δεν μπορώ να το βγάλω. Πέντε ώρες ήμουν. Κάτσε. Δεν έχω νερό. Δεν μπορώ να έχω πάνω. Έλα. Πώς νιώθεις. Ελάτε, τώρα έχω αποκλειστικές. Ναι, κυρίες και κύριοι, είναι μια πραγματική διάσωση και τώρα θα έχουμε αποκλειστικές δηλώσεις από τους πρωταγωνιστές μας. Πρώτος θα έρθει ο διασώστης Πασμυρομάνιαν Θασβούρης. Ήταν μια δύσκολη διάσωση. Οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες. Οι συνθήκες μας δυσκόλεψαν το έργο. Βλέπετε, μας κατάπληξε. Ο δεύτερος διασώστης Ντίντας Κοντρομπαλάιαν. Άντε ρε! Είναι δύσκολη. Τον βρίσκαμε, τον ψάχναμε ώρες, αλλά ευτυχώς τον βρήκαμε. Ευτυχώς είναι καλά. Βλέπετε τι γίνεται, κυρίες και κύριοι, στο Πώς είσαι? Είμαι. το τρίτο διασώστης μας, Γιάννης Μπαρδής, Έλληνας. Κύριε Μπαρδή, πέστε μας. Προσπαθήσαμε να κάνουμε πιο εύκολη, αλλά ήταν δύσκολη γιατί τα βουνά είναι δύσκολα. Αλλά δυσκολευτήκαμε επειδή η δυσκολία ήταν μέτρα της δυσκολίας του. Και τι είπα δύσκολη. Είδατε, κυρίες και κύριοι, μας διαφώτισε. Και τώρα ο πρωταγωνιστής. Το κάνουμε! Σπυράιαν. Κοιτάξτε εδώ. Κοίτατε. Μια αστυνόμια! Δεν πνίγηκε! Δεν πνίγηκε! Εντάξει. Μια δήλωση, κύριε Σπυράιαν. Δώστε πάνω μου, ρε. Μια δήλωση, δεν έχεις να πείτε. Σας ευχαριστώ, τα μάλα. Δεν παλεύω. Τέλειωσε. Πάντα. Ωραία. Πάντως, σταμάτησε. Ωραία.